Εάν είσαι πάνω από 30, σταμάτα να λες ψέματα στον εαυτό σου. Είσαι ηλικιωμένος. Δεν πηγαίνεις πια στα μπαρ μέχρι τις 3 το πρωί. Μέχρι τις 10 έχεις ξαπλώσει στο κρεβάτι. Εάν αυτό είναι αργότερα, είναι είτε επειδή πηγαίνεις στη τουαλέτα ή επειδή έχεις άγχος για το πώς θα έχεις καταφέρει μέχρι τώρα στη ζωή σου. Η μέση σου πονάει και όχι επειδή σήκωσες κάτι βαρύ, αλλά επειδή σηκώθηκες απότομα το πρωί και έκανες μια στραβή κίνηση. Είτε έχεις παιδιά ή ξέρεις κάποιον που έχει παιδιά. Και κάθε φορά που τα κοιτάς, σκέφτεσαι αν και εσύ ήσουν το ίδιο ενοχλητικός στην αντίστοιχη ηλικία, που πολύ πιθανόν ήσουν. Δεν έχεις τίποτα κοινό με τους νέους ανθρώπους, τίποτα που να μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί τους. Αντιμετώπισέ το, είσαι ηλικιωμένος. Και αυτό δεν είναι κακό. Έχεις μάθει μέσα από τα λάθη σου τόσα χρόνια. Είσαι σοφότερος και δεν σε νοιάζει καθόλου τι μπορεί να σκέφτεται κάποιος για σένα. Αυτά που σου είπα, είσαι εσύ.